γυρίζει να την πάρει, βρίσκει τις πόρτες ανοιχτές και τα σκυλιά λυμμένα. Βρίσκει και τη μανούλα του με ξένο αγκαλιασμένη. Θα πάω στον πατέρα μου και θα σε αμαρτυρήσω. Τι είπες βρε παλιόπαιδο και τι θα αμαρτυρήσεις? Ότι είδαν τα ματάκια μου, αυτά θα αμαρτυρήσω. Πιάστονε ξένε, σφάχτονε και κάντονε κομμάτια και δώσ' μου το τσιέρι του, ριζόσουπα να κάνω. Μα και ο πατέρας του έφτασε, πανστάλογο καβάλα. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Τον έλουζα, τον χτένιζα και στο σχολείο τον στέλνω. Φιτσιά δίνει του μαύρου του και στη δασκάλα πάει. Πού είναι δασκάλα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Έχω 2 μέρες να το δω και 3 να το διαβάσω. Γυρνάει πίσω στάλογο στο σπίτι του και πάει. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Τον έλουζα, τον χτένιζα και για νερό τον στέλνω. Βιτσιά δίνει του μαύρου του και στη Βρυσούλα πάει. Πού είναι Βρυσούλα μου το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Έχω 2 μέρες να το δω και 3 να το γεμίσω. Γυρνάει πίσω στα λόγω στο σπίτι του και πάει. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι το παιδί μου? Κάτσε άντρα, να φας, να πιείς, κάτσε να ξαποστάσεις. Και κάτσε ο άντρας σιωπηλός να φάει, να πιει, να ξαποστάσει και ακούστηκε γλυκιά φωνή από μέσα από τα πιάτα. Αν είσαι ξένος, φάε με. Μ' αν είσαι ο παπάς μου, πιάσε τη μάνα, σφάχτινε και κάνεινε κομμάτια.
το παιδί μου. Κάτσε άντρα μου να φας να πιείς, κάτσε να ξαποστάσεις λενιό, κάτσε να ξαποστάσεις. Κι ακούστηκε γλυκιά φωνή από μέσα από τα πιάτα λενιό, από μέσα από τα πιάτα. Αν είσαι ξένος φάε με, μ' αν είσαι ο μπαμπάς μου λενιό, μ' αν είσαι ο μπαμπάς μου. Πιάσε τη μάνα σφαχτίνε και κάντινε κομμάτια λενιό, και κάντινε